Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι εγώ Αντώνης και παιδιά σήμερα θα δούμε τις τρελομπάλες μου. Αλλά πριν ξεκινήσουμε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία παιδιά, δείτε έχω ολόκληρο κουτί, ακούτε τώρα. Παιδιά, έχω πάρει αυτό το κουτί της Nike για να ξέρετε, έχω μόνο παπούτσια Nike. Ωραία, και θα αρχίσουμε παιδιά από τις μεγάλες, που η πρώτη είναι αυτή, μια αρκετά κλασική από ό,τι βλέπετε. Τις βάζω ένα παιδιά 4 στα 10, δεν είναι ωραία. Ωραία. Παιδιά, η επόμενη είναι πολύ πιο ωραία. Δείτε εδώ. Ένα λεπτό παιδιά, να κλείσω το φως για να μπορείτε να βλέπετε. Έλα, ωραία καλύτερα. Νομίζω παιδιά αυτή είναι πολύ πιο ωραία, της βάζω ένα 6 στα 10. Η επόμενη παιδιά είναι μικρή που είναι το λεμόνι. Ένα λεπτό παιδιά, έχει ένα χαρτάκι εδώ. Φιλέ. Τέλος πάντων. Παιδιά, βλέπετε την πιο πρόσφατη μου τρελόμπαλα που έχει, όπως βλέπετε, καρδούλες, να τα δείτε. Κάτσε ένα λεπτό. Νομίζω το βλέπετε. Η επόμενη είναι μια που είναι πάρα πολύ παλιά. Είναι τα Hot Wheels, την είχα πάρει όταν ήμουν 5 χρονών. Η επόμενη παιδιά είναι τελευταία μεγάλη και μετά πάμε στις μεγάλες. Αυτή είναι τις μικρές, συγγνώμη. Αυτή εδώ. Που είναι σαν την άλλη, είναι σαν αυτή εδώ. Οπότε τις βάζω ένα 4 στα 10. Όπα παιδιά, ξέχασα να βαθμολογήσω αυτές τις δύο. Και όχι αυτές. Παιδιά, αυτή είναι πολύ ωραία, ειδικά αυτό εδώ, το αυτοκινητάκι είναι πολύ ωραίο, μου αρέσει. Και το βάζω ένα 5 στα 10. Και αυτό εδώ έχει πλάκα πάντως, είναι 7 στα 10 παιδιά, από μένα. Παιδιά, αυτή η μπάλα είναι αυτά τα δύο μαζί, αλλά σε μικρό. Είναι αυτό εδώ. Που αυτή παιδιά φαίνεται πολύ cool, γιατί είναι το μισό κόκκινο και το μισό μπλε. Δηλαδή όπως σας είπα είναι αυτά τα δύο μαζί. Και παιδιά μου αρέσει πάρα πολύ, τις βάζω ένα 9 στα 10. Παιδιά, η επόμενη είναι μια, όπως βλέπετε, είναι δεν θυμάμαι πώς το λένε, από την ταινία Cars. Δεν θυμάμαι πώς το λένε, είναι ο McQueen. Δεν τον θυμάμαι, παιδιά, ποιος θυμάται πώς το λένε αυτόν. Δεν είναι ο McQueen, είναι ο εχθρός του McQueen, είναι αυτός που έχει το μαύρο αυτοκινητάκι, δεν ξέρω πώς το λένε. Του βάζω ένα 6 στα 10, δεν μου άρεσε. Παιδιά, αυτό αν σας το δείξω να με κοροϊδεύετε, θα σας το δείξω στο τέλος. Αυτή είναι εδώ παιδιά που είναι απλά μία πορτοκαλί μπάλα, τίποτα άλλο. 1 στα 10. Δείτε αυτό. Παιδιά, αυτή είναι η πρώτη μου μπάλα ever. Δεν είναι cute, δεν είναι γλυκούλη. 10 στα 10 γιατί είναι η πρώτη μου μπάλα. Μια παιδιά που δεν είναι και τόσο τρελόμπαλα, δηλαδή ακούστε λίγο. Δηλαδή δεν είναι και τόσο τρελόμπαλα, χοροπηδάει, δείτε. Sorry, περιμένετε λίγο. Να είδατε, χοροπηδάει, λέει, τόσο ψηλά. Η επόμενη μπάλα είναι παιδιά η τελευταία, αλλά πριν σας τη δείξω, μην ξεχάσετε να κάνετε μία εγγραφή στο βίντεο και ένα like σε αυτό το βίντεο. Το ευγνωμονώ πάρα πολύ όσους το κάνουν. Και 3, 2, 1. Αυτή εδώ. Παιδιά, είναι 0 στα 10 από μένα, δεν είναι ωραία. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και μία εγγραφή σε αυτό το κανάλι. Με βοηθάει πάρα πολύ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.